Εσύ 2 γκολ ο Σισε. Ο Σισε ήταν ο μεγάλος πρωταγωνιστής της περσινής αναμέτρησης. Σισε ο οποίος έχει τώρα την ευκαιρία για την πρώτη τελική προσπάθεια. Η μπάλα στα δίχτυα. Ιδανικό ξεκίνημα για τον Παναθηναϊκό και τον Γάλλο αστέρα του. Ο Τζιμπρίλ Σισε ανοίγει το σκορ. Στα 35 δευτερόλεπτα από την έναρξη του αγώνα. Πρώτη του επαφή με την μπάλα. Πραγματικά καλύτερο σενάριο δεν φαντάζονταν κανείς για τον Παναθηναϊκό. Η ποιότητα, η κλάση του Γάλλου αστέρα. Κοιτάξτε, η παλιά στον κενό χώρο. Ο Λιβερόπουλος δεν ήταν στην καλύτερη δυνατή θέση. Ο Κοστούλας δεν μπόρεσε να ακολουθήσει. Το τελείωμα ωστόσο είναι ενδεικτικό της ποιότητας του top scorer του πρωταθλήματος, ο οποίος φτάνει τα 14 γκολ. Ο Λιβερόπουλος αρκετά έξω από την αιστεία του. Σε κακή θέση. Γι' αυτό εκμεταλλεύει. Για τον Γουστάβο είναι γρήγορος. Η περιοχή του Μικαλίδη πάντως είναι γεμάτη. Τώρα ο Επστάιν και ο Τσίγκα στη γεμίση. Ο Γουστάβο έκανε τη σέντρα για τον Επστάιν με τη μία το δεξί 2-0. Πανέμορφο γκολ από τον Ντένις. Δείτε εδώ την άνεση με την οποία ο Γουστάβο περνάει, κάνει τη σέντρα. Πανέμορφο γκολ, πολύ ωραίο γκολ. Και ξανά από άλλη κάμερα. Συγκεκριμένη θέση, συμπολογίζει και τους δύο Σάντος. Ο Γεωργιάδης, καταπληκτικό γκολ! 2-1 ο Πασεραϊκός με τον Γεωργιάδη να πετυχαίνει ένα εκπληκτικό στόχο. Εδώ βλέποντας την μπάλα να έρχεται χωρίς κοντρόλ, γυρίζει καταπληκτικά το κορμί του και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του ανήμπορου να την δράσει Σάκα για το 2-1. Ο Μιραλάς με Φετφατζίδη στην περιοχή. Κρατάει εξαιρετικά ο Μιραλάς και το σούτ 1-0. Καταπληκτικό γκολ ο Μιραλάς για τον Ολυμπιακό. One man show είναι εδώ. Εκβιάζεται ο Τζόρβας. Έχει βγει μακριά ο Μπουμσόγκο. Δεν μπορεί ο Γκοβού. Δεν μπορεί ο Βίντρα. Εκπληκτικό γκολ από τον Μιραλάς. 0-1. Εξαιρετικά γρήγορος ο Βέλγος. Θα σουτάρει η μπάλα στα δίχτυα. Εκπληκτικό γκολ. Πραγματικά εκπληκτικό. Εδώ φεύγει ο Μιραλάς, κάνει μια κούρσα. Είναι ένα γκολ σαν αυτό που έβαλε με τον Παναθηναϊκό. Έτσι, έτρεξε πολύ με την μπάλα. Βέβαια τώρα το έβαλε με τα αριστερό. Λίγο διαφορετικό από αυτό που ασφαλώς, ναι, με τον Παναθηναϊκό. Κοίταξε να δεις. Κάνει ωραία κούρσα. Ξεμαρκάρεται, σουτάρει στην κλειστή του γωνία. Μάρκος καλώς φέρει η ευθύνη, αλλά εντυπωσιακό ότι φέρει ο Λάτκα που πήγε να κάνει κοντρόλ. Ο Λάτκα έχει κάνει λάθος. Εδώ βλέπουμε το τελείωμα της φάσης. Ο Λάτκα γλίστρισε, έχασε το κοντρόλ. Την έκταση. Τσάικ ή στην αριστερή δεξιά πλευρά της Ένωσης. Έχουν εντύπωση πάνω στην υπεραγγή. Το βλέπω τώρα προσπαθεί να δώσει τη δίκη μπάλα στο Τσίγκα. Δεν είναι και πιο αμυντικό και το Τσίγκα. Το Τσίγκα με το σουτ και το πρώτο από την Κέντρα. Στο 16 το 1-0 με αυτή την βολίδα του Θανάση Τσίγκα. Το βιώνησε πάρα το αγώνα με αυτή την πεντάλεπτη πίεση που είχε ασκήσει και εντυπωσιακό σύμφωνο του Τσίγκα. Όπως πέρασε είδαμε τον Διόφ και εδώ δεν είναι δύναμη στα αριστερή γωνία του Σάκα. Προσθήκησε με το αριστερό, σούπε το δεξί, υπέροχο γκολ για την Κέντρα. Παίρνει και τα ανάποδα φάστα κατευθυνόμενη προσθήκηση του Σάκα. Πάρα πολύ όμορφο γκολ. Είχε προηγηθεί ένα... Στρώνει την μπάλα στον Μίτσελ. Αυτή τη φορά έκανε control, δεν έκανε shoot. Ο Σκόκο περνάει ανάμεσα από δύο, καταπληκτική προσπάθεια του Σκόκο. Ένα υπέροχο γκολ. Δείτε ξανά. Με την πάσα από τον Μίτσελ. Παίζει με το εξωτερικό μέρος του δεξιού του ποδιού. Περνάει ανάμεσα από δύο. Σουτάρει σε ένα σημείο που ο Κρέσιτς δεν μπορεί να έχει απάντηση. Στην απέναντι γωνία. Ανάμεσα από Τσουκαλά και Αθανασιάδη. Μπήκε και ο Τσιρίλος στην πάση για να αποκλείσει το δικό πεδίο. Τίποτα από όλα αυτά δεν εμπόδισαν τον Σκόκο να υπογράψει ένα υπέροχο γκολ, ένα πανέμορφο γκολ.
σε περίπατο για τον Ολυμπιακό. Στράτο. Ήταν ένα θαυμάσιο γκολ από το Τζιμπούρ. Πολύ ωραίο ξεμαρκάρισμα. Αποφεύγει, βλέπουμε εδώ τον Μανολά. Και πριν... Μην ξεχνάτε ότι στις 7.30 εδώ από πολύ μακριά στα δίκτυα απίστευτη εξέλιξη και εκτέλεση από τον Νέτο τη φάση. Δείτε εδώ από πού εκτελεί ο Νέτο και τι γκολ βάζει. Εκπληκτική εκτέλεση από τον Βραζιλιάνο. Γιακούμποβιτς έκανε κάποια πίσω βήματα, μήπως και προλάβει, αλλά δεν. Ο Άρης προηγείται με 1-0. Ζαϊρή. Ολίγερα με τον Βαγγέλη. Ο Ιμπαγάσα. Έκανε σέντρα για τον Τζεμπούρ. Κεφαλιά του Μίσελ, η δεύτερη εξελίσσεται σε πάσα για τον Φουστέρ. Η μπάλα στο δοκάρι και τα δίκτυα. 1-2 Φουστέρ. Για 8η φορά στη σεζόν. Εδώ η σέντρα περνάει από τον Τζεμπούρ. Ο Μίσελ με πρώτη κεφαλιά θέλει να διώξει, με δεύτερη όμως γίνεται πασέρ του Φουστέρ, ο οποίος, όπως σωστά επισημαίνει ο Νίκος Γαβαλάς, σκοράρει για τέταρτη στη σειρά αγωνιστική. Πάνω που έλεγα νωρίτερα, Νίκο, ότι μοιάζει ως προς την κυκλοφορία της μπάλας, καλά κλεισμένος από Φατί και τρίτα. Ναι, αλλά έχει την ικανότητα ο Νταβίτ Φουστέρ τη μισή ευκαιρία να την αξιοποιήσει. Βοηθάει πολύ στην ανασταλτική λειτουργία του Ολυμπιακού. Είναι τα πράγματα του παιχνιδιού. 17ο λεπτό, ο κόσμος πολύ μπροστά από τον Αμπάρη για αυτή τη στημένη μπάλα. Κόρνερ με τον Ιμπαγάσα για τον Ολυμπιακό, ο οποίος πετάει την μπάλα έξω. Ο Φουστέρ θα κατεβάσει και θα σουτάρει με το αριστερό. Τι γκολάρα ήταν αυτή! Τι γκολ ήταν αυτό από τον Νταβίτ Φουστέρ! Απίστευτο γκολ! Χαμόγελα αποδώσει αυτό το γκολ. Κοιτάξτε πώς σημαδεύει ο Ιμπαγάσα έξω. Ένα κοντρόλ με το στήθος από τον Φουστέρ και με το αριστερό που δεν είναι το καλό του. Στέλνει την μπάλα στο παραθυράκι της εστίας του Αμπάρη. Κανένα περιθώριο αντίδρασης για τον πολύ πυρό Έλληνα γκολκίπερ. Αλλά τι θα μπορούσε να κάνει κιόλας εκεί που πήγε η μπάλα. Ξανά ο Φουστέρ στο ημικύκλιο. Πριν σκάσει μπάλα κάτω, απευθείας βολέ. Απίστευτο γκολ για τον Ισπανό. Στράτο. Το παιχνίδι γίνεται λίγο πάνω κάτω εδώ και μερικά δευτερόλεπτα, καθώς τώρα ο Μαρσελίνιο θέλει και αυτός να περάσει τους πάντες. Τα καταφέρνει, πλασάρει, γκολ! Καταπληκτικό γκολ από τον Μαρσελίνιο, λέγεται. Χρυσή αλλαγή για τον Νίκο Παπαδόπουλο. Εδώ και πάλι έχει πάρει την μπάλα 10-20 μέτρα πιο πίσω, αποφεύγει τον Παύλο Άμμο και στη συνέχεια τον αργό Γιούλ Μαγουένε και σημαδεύει σωστά με το καλό του πόδι, το αριστερό. Σκόνταξε Άνθη Πασεραϊκός 1-0 ως ένα βαθμό κόντρα στην ροή του αγώνα. Η Ξάνθη δεν είχε κάνει ευκαιρία από το 19, το γκολ έρχεται στο 69. Πολύ ωραίο γκολ πάντως. Εδώ πήρε την μπάλα κάτω από τη μεσαία γραμμή ο Μαρσελίνιο, όπως βλέπετε. Πολύ ωραίο replay. Απέφυγε στην ουσία τρεις παίκτες, τον Άμμο, τον Κάστρο. Πολύ ωραία στον Σκόκο, από πολύ μακριά. Απίστευτο, φοβερό γκολ. Απίστευτο γκολ από τον Νάτσο Σκόκο. Άρης ΑΕΚ 0-2 με ένα γκολ σπάνιας ομορφιάς από τον Νάτσο Σκόκο. Τα στοιχεία οχριούν μπροστά σε αυτό το γκολ. Απίθανο. Και από μια άλλη οπτική γωνία, είναι σίγουρα πάρα πολύ νωρίς στη σεζόν, αλλά έχω την εντύπωση ότι το συγκεκριμένο γκολ του Νάτσο Σκόκο θέτει υποψηφιότητα